κάνω δικό μου, μόνο δικό μου ποντικάκι. Σε πήρα, όμορφο, τραγανό, αχταριστό. Θα σε φάω. Θα πάει στο στόμα μου, στην κυλίτσα μου, στο έντερό μου, στο σκατό μου. Γιαμ. Θα σε φάω. Τι κάμεις ρε με το ποντικάκι τζαμέ? Είναι που τη δουλειά σου. Είναι από τη δουλειά μου, γιατί το ποντικάκι κάνει καλό στην υγεία. Κακό, πολύ κακό κάνει στην υγεία. Στα έντερα σου κάνει κακό. Δε έφυγε τώρα. Θα σε φάω Καλά εσένα. σου έκανα. Όχι, καλά σου έκανα, γιατί το ποντικάκι κάνει κακό στην υγεία. Δεν πρέπει να γαμάς τα άντερα σου. Πεινώ όμως, θα σε φάω εσένα. Όχι, όχι, βοήθεια. φάω. Βοήθεια. Γιαννάκη, βοήθεια. Τι κάμεις ρε τσάμε με το πουλί, φτύστο ρε. Φτύστο ρε παγιάνθρωπε, φτύστο πουλίν τώρα. Όχι, φτυτζό. Είναι που τη δουλειά σου, είναι που κάνω με τα πουλιά μου εγώ, αδερφάρα. Τι είπες ρε σου ρε, ρε είμαι αδελφή εγώ ρε, α? Όχι εγώ, δεν μπορεί να έρθεις της τώρα. Ω, ανομαλάρες. Δεν είναι χούθια. Ανομαλάρες. Είσαι ανώμαλος, άρρωστος, διαστραμμένος. Α, βοήθεια. Βοήθεια. Θα σε επιδείξω Βοήθεια. εσένα. Εμένα να με πηδήξεις, αρέσκει μου. Αρέσκει μου πολλά. Όχι, δεν είσαι ο τύπος μου εσύ. Γιατί δεν είμαι ο τύπος σου? Είσαι μεγάλος εσύ, χωρίς πουλί. Ναι, δεν θέλω να είμαι ο τύπος σου. Γάμαμε. Όχι, θα σε γαμίσω που να λείψει ούλος ο κόσμος. Τι λάλης ρε για τον Λεβέντη μου. Παυλάκι, βρήξε εσύ, σκάσε, φκάρτη, σπασμώσεις το και εσύ το ίδιο. Θα γίνω straight, δεν θα ξαναγαμίσω κόλλους. Όχι ποτέ, άντε γεια. Τι λαλεί? Ω, ευτυχώς. Θα ησυχάσει το οπισθιό μου. Θα ησυχάσει το κολαράκι μου από τον αγρίο του Πούτσο. Ω, θέλω κι εγώ πουτσό. Μα θέλεις? Θέλεις? Ναι, θέλω πουτσό. Πάμε από εκεί, να κάνουμε μορφηγές, αγόρι μου. The Lion King. Ω ναι, The Lion King, ναι.